Καλημέρα σας, είμαι η Χρύσα από το scrapcrafts.gr. Σήμερα θα σας δείξω πώς κάνουμε πομπον. Σας έχω δείξει κατά καιρούς διάφορα πράγματα, κυρίως λουλούδια που κάνω από υπολείμματα υφασμάτων, και έχω αποφασίσει σήμερα να δούμε πομπον. Λοιπόν, είναι κάτι που τώρα λόγω του καλοκαιριού, των εκδηλώσεων, των βαφτίσεων, τέλος πάντων όλοι λίγο πολύ τα χρησιμοποιούμε. Οπότε, γιατί όχι. Λοιπόν, τούλι θα δείξω, προσέξτε λίγο. Με την ίδια τεχνική μπορούμε να κάνουμε και λουλούδια. Θα δείξω και ένα λουλούδι, απλά επειδή έχω ήδη κάνει βιντεάκι με λουλουδάκια, αποφάσισα αυτό να είναι κυρίως τα πομπον. Θα κάνω λοιπόν πρώτα το πομπον και μετά θα κάνουμε το λουλούδι για να δείτε. Ωραία. Χρειαζόμαστε ουσιαστικά μία λωρίδα τούλι. Βλέπετε, δεν είναι τίποτα το ούτε ίσια κομμένο, ούτε δηλαδή τίποτα το ιδιαίτερο. Από αυτή τη λωρίδα αφαιρούμε έτσι ένα κομμάτι που θα το χρειαστούμε για το δέσιμο στο τέλος και στη συνέχεια κάνουμε το εξής. Τυλίγουμε γύρω από το χέρι μας ή γύρω από κάποιο πιο συμπαγές κομμάτι χαρτιού. Δηλαδή θα μπορούσαμε από εδώ, μισό αν δεν τα γκρεμίσω, να το, θα μπορούσαμε ας πούμε να γυρίσουμε, να κάνουμε αυτό εδώ. Έτσι. Εγώ τώρα θα το κάνω στο χέρι γιατί θα γίνει πολύ μεγάλο με αυτό το χαρτάκι που κράταγα, οπότε θέλω να κάνω κάτι λίγο πιο όμορφο, πιο κούτσικο. Οπότε βλέπετε ξεκινάω και τυλίγω γύρω από το χέρι μου. Δεν κάνω κάτι ιδιαίτερο στο τούλι, όπως έχει ζαρώσει, όπως είναι, το γυρίζω γύρω από το χέρι μου. Και δεν το έχω σφιχτά, δεν το τραβάω, έτσι, δεν το τεντώνω, απλά λιτά και απέριτα. Κάνω τις στροφές. Βλέπετε? Ωραία. Σε αυτή τη φάση λοιπόν τώρα, όπως είναι, έρχομαι και με αυτό το κομμάτι που αφαίρεσα κάνω ένα δέσιμο περίπου στο κέντρο. Το σφίγγω όσο μπορώ για να έχει καλύτερη όψη, να μην είναι αν είναι χαλαρό εδώ το δέσιμο, τότε μπορεί να μην είναι πολύ ωραίο το πομπον μας στην τελική του μορφή. Έτσι, σφίγγω και κάνω και ένα δεύτερο κόμπο. Αυτό είναι. Και στη συνέχεια ή βρίσκω το κέντρο. Εγώ τώρα θα προσπαθήσω να κάνω αυτό, να βρω το κέντρο. Ή κόβω, δηλαδή θα μπορούσα να κόψω κατευθείαν έτσι, να φύγουν τα πολλά. Ή να βρω το κέντρο. Τώρα εγώ νομίζω ότι έχω βρει το κέντρο, ή αν δεν το έχω βρει θα είναι κανένα κομμάτι μόνο που θα το φτιάξω μετά. Βλέπετε, και κάνω αυτό. Αν είναι και κάνα κομματάκι, καλή ώρα, να το. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη μεριά. Θα το προσπαθήσω λίγο με το χέρι στην αρχή να βρω το κέντρο. όσο μπορώ.
όχι ότι δηλαδή έχει και κάποιο νόημα αν δεν το βρούμε ή εντάξει. Σημασία έχει να διασκεδάσουμε με αυτό που κάνουμε και όχι να εκνευριστούμε. Ορίστε, νομίζω ότι κάτι βρήκα και θα δούμε και στη συνέχεια το υπόλοιπο. Ορίστε. Δεν τραβάω πάρα πολύ εδώ προσπαθώντας να βρω το κέντρο, γιατί μπορεί να φύγει από εκεί που το έχουμε δέσει στη μέση, αλλά τέλος πάντων κάνω έτσι, δεν θέλει δηλαδή και κάτι διαφορετικό, δεν είναι τίποτα που πρέπει να είναι ακριβώς. Ωραία. Και τώρα, βλέπετε έχω, εδώ είναι το δέσιμο, εδώ μπορώ να αφήσω αυτό επειδή είναι το μεγαλύτερο κομμάτι και δεν το έκοψα, να είναι από εκεί που θα κρεμάσουμε μετά. Οπότε με κέντρο τώρα εγώ αυτό το πιο μακρύ κομμάτι που το κρατάω αλλά δεν το τραβάω, έτσι, αρχίζω και κάνω τα ανοίγματα προσεκτικά. Δεν προσέχω ότι ανοίγω, απλά δεν τραβάω πάρα πολύ για το ενδεχόμενο να τραβήξω κάτι και να φύγει από την άλλη μεριά. Δεν είναι απαραίτητο ότι, δεν έχει φόβο δηλαδή να συμβεί αυτό, αλλά εντάξει, αφού το έχω σαν tip, είναι ωραίο, είναι καλό να το μοιραστώ μαζί σας, να το ξέρετε. Καμιά φορά κανείς στην όρεξή του απάνω, στη φούρια του, στο έλα να το φτιάξω, να γίνει, να δω πώς θα τελειώσει, μπορεί να κάνει αυτό το λαθάκι και να απογοητευτεί κιόλας, και γιατί. Δεν υπάρχει λόγος. Βλέπετε, ανοίγουμε έτσι ακανόνιστα, θα έλεγα, τη μία μεριά και το ίδιο θα πάμε να κάνουμε και από την άλλη. Τραβώντας έτσι λίγο τις άκριες και προς τη μεριά που έχουμε δέσει, και από τη μία μεριά και από την άλλη. Βλέπετε, τώρα αυτό μπορεί να έχει ένα τελείως άσχετο από πομπον σχήμα, αλλά θα γίνει πομπον, θα δείτε. Ωραία. Και το δέσιμό μας είναι κάπου εδώ, αν θυμάστε ή αν το βρούμε. Ωραία. Είπαμε ότι αυτό θα είναι το σημείο που θα το κρεμάμε. Και τώρα κάνουμε τα τελευταία πειράγματα και θα δώσουμε και το σχήμα, διότι βλέπουμε έτσι λίγο και πετάει και δεν μοιάζει σε αυτό που θα θέλαμε να δείχνει το πομπόν μας. Κάνουμε χωρίς πολλές λεπτομέρειες, δηλαδή δεν θα το φοβηθούμε καθόλου αυτό. Κάνουμε εδώ κοψίματα, να δώσουμε το σχήμα που θέλουμε. Μπορούμε να κόψουμε πολύ και να μικρύνει όσο θέλουμε το πομπόν ή έτσι τα πολλά όπως τώρα έκανα εγώ, χωρίς να μας ενοχλούν, ας πούμε. Κοιτάξτε, έτοιμο. Εύκολο δεν ήταν? Ωραία. Πομπόν λοιπόν,
Όπως ένα δεύτερο, ένα προηγούμενο που είχα κάνει, άλλο ένα. Έχω κάνει και από οργάντζα, είναι λίγο πιο δύσκολο στο άνοιγμα αυτό, αλλά έχει ωραίο αποτέλεσμα. Και έχω κάνει και ένα από δαντέλα. Αυτό η αλήθεια με πέδεψε. Βασικά με πέδεψε όμως πιστεύω γιατί η δαντέλα αυτή η συγκεκριμένη ήταν έτσι και σκληρή. Την ίδια δαντέλα την έχω και σε πιο μαλακή υφή, οπότε θεωρώ θα ήταν πιο σωστό. Παρ' όλα αυτά εντάξει, δεν είναι το τέλειο, αλλά θα σας το δείχνω γιατί σαν ιδέα θα μπορέσετε να το δοκιμάσετε ίσως κι εσείς και σε εσάς να βγει καλύτερο. Ωραία, αυτά με τα πομπόν και πάμε τώρα να σας δείξω με την ίδια τεχνική πως κάνουμε και κάποιο λουλούδι. Ωραία, ας τα βάλουμε στην άκρη και ας πάμε να κάνουμε το λουλούδι το οποίο που άφησα, να το. Ωραία, με αυτό λοιπόν το κομμάτι τώρα θα κάνουμε το λουλούδι. Πάλι θα αφαιρέσω ένα κομμάτι από την άκρη για τον ίδιο λόγο και θα κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα τυλίξω γύρω από το χέρι μου, χαλαρά, χωρίς να το τραβάω, χωρίς να το σφίγγω, το τούλι. Ωραία. Και πάλι θα δέσω με αυτό το κομμάτι που αφαίρεσα στο κέντρο. Το γυρίζω έτσι ώστε να μπορώ να τραβήξω και να σφίξω στο κέντρο, δηλαδή να γίνει εκεί αυτό που σας είπα και πριν, το σφίξιμο να είναι όμορφο, να μην είναι χαλαρό για να ανοίγει, τέλος πάντων να δείξει σωστά η προσπάθεια στο τέλος, το λουλούδι ή το πομπόν. Ωραία. Και κάνω και τον δεύτερο κόμπο. Και ξανά βρίσκω το κέντρο ή κόβω, τώρα θα το κόψω, βλέπετε, και τώρα δεν έχω στο νου μου να κρατήσω κομματάκι που θα μου χρειαστεί για να το κρεμάω όπως το πομπόν, τώρα κόβω όσο πιο συγκεντρωμένα και ίσια μπορώ στις άκριες. Ωραία. Και στη συνέχεια κάνω το εξής. Ανοίγω σαν λουλούδι πλέον. Δηλαδή δεν είναι σκοπός μου να έρθω να κλείσω αυτή την επιφάνεια και την από κάτω, όσο να απλωθεί και να ανοίξει. Σαν εκείνα τα άλλα που είχαμε κάνει σε προηγούμενο βιντεάκι με μια άλλη τεχνική όμως. Απλά τι γίνεται, με αυτόν τον τρόπο, αυτός είναι ένας άλλος τρόπος, ώστε το λουλούδι μας να έχει πολλές στρώσεις, βλέπετε, πολλά layers λέγονται, και να δείχνει έτσι πιο τρισδιάστατο, πιο αληθινό, ξέρω εγώ, κάπως. Ωραία. Κρατάμε έτσι λίγο, βρίσκουμε δηλαδή εδώ τώρα κρατάμε το κέντρο με κάποιο και κολλάμε μία πέρλα, μία χάντρα, ένα κουμπί, κάτι στο κέντρο. Εγώ θα βάλω μία πεταλούδα. Βλέπετε. Και κάνω, το ίδιο, ανοίγω δηλαδή και φέρνω για να δημιουργήσω τον κύκλο του λουλουδιού.
Αν θέλετε μπορείτε επίσης να κόψετε γύρω γύρω, δηλαδή κάποια πράγματα που μπορεί να φαίνονται αφύσικα για το λουλούδι. Βλέπετε. Μπορεί και όχι, ό,τι αρέσει στον καθένα. Όταν στο τούλι το αφήνω έτσι μέχρι εδώ, το κάνω έτσι. Όταν φτιάξω από άλλα υφάσματα, όπως έχω κάνει εδώ στη γάζα, που επίσης στη γάζα λέω, στη δαντέλα συγγνώμη, ή εδώ στην οργαντίνα, όταν φτάσω σε αυτό το σημείο κάνω το εξής. Κόβω, δηλαδή εδώ αν δείτε δεν φαίνεται, αλλά έχω μπει και έχω κόψει τυχαία, απλά για να μην είναι τόσο, επειδή το ύφασμα αυτό και η δαντέλα είχαν έτσι λίγο περισσότερο όγκο, οπότε ήθελα αυτό να ανοίξει, να φανεί, και μπήκα σε αυτή τη διαδικασία και έκοψα δεξιά γύρω γύρω κατά ακτινωτά. Το τούλι εντάξει είναι ένα πιο εύπλαστο υλικό, έχει ωραίο αποτέλεσμα, οπότε δεν θα το κάνω. Τώρα για να σας δείξω να θα έκανα αυτό. Κοιτάξτε, τάκ, τάκ. Μια τέτοια κίνηση, έτσι πιο... Αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι, στο οποίο φτιάξαμε με μία ίδια τεχνική και λουλουδάκια και πον-πον. Εδώ τα έχω και αυτά. Βλέπετε. Ελπίζω να σας άρεσε η διαδικασία. Θα ήθελα να δω προσπάθειές σας, αν τα δοκιμάσετε, αν φτιάξετε κάτι από αυτά. Θα ήταν πολύ όμορφο αν μου προτείνατε και κάτι άλλο που θα θέλετε να φτιάξω, να σας δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια μας, γραφτείτε, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ώστε να λαμβάνετε ενημερώσεις για κάθε τι καινούριο που ανεβάζουμε. Σε ένα επόμενο βιντεάκι λοιπόν, φιλάκια, ευχαριστώ πολύ.